Παιδί μου, αν στη δούλευση θες να μπεις του Κυρίου, για δοκιμάσεις φρόντισε να ετοιμαστείς. Όπλισε την καρδιά σου με κουράγιο και μην πορεύεσαι με βία στους δύσκολους καιρούς. Συ εκείνον προσκολήσου και μην τον αφήνεις, η αναρκής τιμημένα υστερνά. Παιδί μου, αν στη δούλευση θες να μπεις του Κυρίου, για δοκιμάσεις φρόντισε να ετοιμαστείς. Ό,τι κι αν σοι έβριδε εξούτο, κι όταν τα ρουθούν αναποδείς, και χαμηλά σε ρίξουν δείξε υπομονή. Γιατί το μάλαμα μες στη φωτία ξελαχαρίζεται, κι η εκλετή μες της ταπείνωσης του στο καμίνι. Στον Κύριο επιστέψου και θα σου γίνει βοητός, εσύ επορεύου και εσύ εκείνον έλπισε. Στον Κύριο επιστέψου και θα σου γίνει βοητός, εσύ επορεύου και εσύ εκείνον έλπισε.